Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι αν θέλεις, πάτησε το κουδουνάκι, το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας όπως και για άλλα βίντεο. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live πέρα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε το σημερινό θέμα ποιο είναι. Πάμε σε μια αναδρομή του Ερμή. Πάμε σε μια Πανσέλινο. Μπαίνει ο Δίας τα λιοντάρια. Γίνεται ένας χαμούλης που σημαίνει αλλαγές, αποφάσεις. Για πολλούς η ζωή τους αλλάζει. Πάντα θα υπάρχει αυτό, πάντα οι ζωές μας θα αλλάζουν για τον έναν ή τον άλλο λόγο. Τώρα θα αλλάξουν για άλλους, αύριο μεθαύριο θα αλλάξει. Για μας γενικά υπάρχει, είναι μια ενέργεια αλλαγών αυτό το χρονικό διάστημα, ειδικά κιόλας ό,τι έχει να κάνει με επανασυνδέσεις και όλα αυτά. Έχω τον υπότη του νερού και τη βασίλισσα των πεντάκτηνων. Εδώ δείχνει ότι μια βασίλισσα περιμένει τον υπότη της φυσικά, έναν υπότη που περιμένει να της πει τι νιώθει. Γιατί είπαμε ότι αυτός δεν μιλάει, δεν της έχει εξηγήσει, περιμένει να δει και ίσως έχει χρειαστεί να περιμένει πολύ καιρό σε ποια κατάσταση βρίσκονται τα συναισθήματα αυτού του ανθρώπου. Με τον υπότη του νερού λοιπόν, αυτός ο συγκεκριμένος υπότης θέλει λέει, να προσφέρει την καρδιά του σε αυτή τη βασίλισσα. Μάλιστα, 4 κύπελα, 5 κύπελα, υπότης ξυφών. Κοίταξε, δείχνει ότι στο παρελθόν εδώ γίνανε αρκετές προσπάθειες μεταξύ σας, αρκετές. Δεν σημαίνει ότι χωρίσατε Σόνι και Ντε, αλλά προσπαθούσατε να τα βρείτε, κάπως υπήρχε μια κακή επικοινωνία από ό,τι καταλαβαίνω εδώ, μια εσωστρέφεια, δεν υπήρχε ικανοποίηση, χάσατε και οι δύο την έννοια της σχέσης. Το είχατε δεδομένο, δεν ξέρω, και ο ένας και ο άλλος. Γενικά υπάρχει μια ενέργεια ότι μπήκατε, κλειστήκατε και οι δυο στον εαυτό σας στο παρελθόν και σταματήσατε να δείχνετε ο ένας προς τον άλλον το ενδιαφέρον του. Από εκεί και πέρα ήρθε μια πλήξη, μια άρνηση, μια απάθεια μπορεί να υπήρχε εδώ, να έδειχνε σε αυτόν τον άνθρωπο μια απαθή στάση, να μην ήθελες άλλο, γιατί λες εδώ ότι έχεις κάνει κάποιες προσπάθειες. Στο τώρα μας λέει το άτομο που μας ενδιαφέρει, εστιάζεται και εσείς θα εστιάζεστε πολύ στο παρελθόν αυτές τις μέρες, λόγω της Πανσελίνο και της αναδρομής κιόλας του Ερμή. Άρα υπάρχει μια ενέργεια εδώ, ότι κάποιος έχει μετανιώσει, εγώ θα πω και οι δυο σας, για λάθη που κάνατε, και οι δύο εστιάζεστε στα λάθη αυτό το διάστημα, άρα πήρατε μαθήματα από ό,τι καταλαβαίνω, και επίσης μέσα στο μυαλουδάκι σας υπάρχει μια φωνή που λέει ότι δεν τέλειωσαν όλα, έτσι. Και αυτό αναγκάζει και τον ένα και τον άλλο με τον υπότη ξυφό να πάρει αποφάσεις, μάλιστα. Ένας υπότης, ο οποίος θα πρέπει να ξεκαθαρίσει και πράγματα στη ζωή του, έτσι. Έχει στόχο αυτή την ιστορία και μας λέει ότι θα λειτουργήσει με πολλή αποφασιστικότητα, υπότης του αέρα αποφάσεις για να σου μιλήσει, με τον υπότη του νερού για την αγάπη, για τα συναισθήματά του, και τι άλλο μας λέει αυτή η κάρτα, ότι θα καλύψει αποστάσεις, έτσι, αυτό το άτομο. Άρα επίσης μας λέει ότι για κάποιους έχετε να μιλήσετε μήνες, και για κάποιους άλλους ή και όλους ότι υπάρχουν αποστάσεις χιλιομετρικές, βασιλιάς ξυφών.
Μάλιστα. Άρα μας λέει ότι έκοψε το αγόρι την επικοινωνία ή σε ανάγκασε εσένα να κόψεις την επικοινωνία. Δεν υπάρχει εδώ επικοινωνία. Και αυτό λέει ότι έγινε με ένα τρόπο με στρατηγική. Και εδώ υπήρξε μια στρατηγική. Δείχνει ότι δεν πήρε δίκαια απόφαση αν σε έβγαλε από τη ζωή του ή τέλος πάντων εάν σε έκανε εσένα να τον βγάλεις εσύ από τη ζωή σου, δεν ήταν δίκαιο αυτό. Δεν λειτουργούσε σωστά, δεν λειτουργούσε με καθαρό μυαλό. Μάλιστα. Τι άλλο λέει, ακόλουθος Ξυφών. Τώρα όμως προσπαθεί με κάθε τρόπο να ψάξει, να μάθει για σένα, οποιοδήποτε τρόπο μπορεί. Περισσότερο βέβαια όσο ό,τι αφορά το ίντερνετ, αλλά προσπαθεί να καταλάβει γιατί δεν στέλνεις εσύ μήνυμα. Και είναι σαν να λέει σκέφτομαι, αφού δεν στέλνεις εσύ μήνυμα, εγώ γιατί πρέπει να στείλω. Ή δεν πρέπει να στείλω γιατί δεν με στέλνεις, άρα δεν με θέλεις στη ζωή σου. Κάνει σενάρια τώρα, έτσι τα ξύφη έχουν να κάνουν και με τα σενάρια. Σκέφτεται διάφορα λοιπόν και ένα από αυτά είναι μήπως αφού από τη στιγμή που δεν με στέλνεις εσύ δεν θέλεις να σου στείλω εγώ. Αυτό σκέφτεται. Και γιατί ο ακόλουθος Ξυφών είναι και περίεργος. Δηλαδή σκέφτεται, αλλά σκέφτεται με περιέργεια. Ναι. Σαν να λέει εσύ τι κάνεις, εσύ γιατί δεν κάνεις μία κίνηση. Δεν βλέπω και από σένα μία κίνηση. Γιατί εδώ ειδικά αν σε ανάγκασε να κόψεις εσύ την υπόθεση, την έκοψες μαχαίρι που λένε. Καταλαβες. Το έκανες με πολύ σκληρό τρόπο. Και ίσως από τότε δεν έχει ούτε φωνή ούτε ακρόαση από σένα. Ναι, έκοψες και μάλιστα μπορεί να μετακινήθηκες κιόλας, να έφυγες, να πήγες σε άλλη πόλη ή τέλος πάντων για να μην υπάρχουν συγκρούσεις να απομακρύνθηκες από αυτή την ιστορία γιατί δείχνει ότι κάποιου τα συναισθήματα καθοδηγούνται. Άρα εδώ υπάρχουν και εξωτερικοί παράγοντες, εξωτερικά άλλα πρόσωπα τα οποία έχουν μπερδευτεί στη σχέση αυτή. Άρα λοιπόν εσείς έχετε πάρει μια απόφαση και λέτε ότι εγώ φεύγω αφού έτσι θέλεις και με το που φύγατε από αυτή την ιστορία, δηλαδή πήρατε το χρόνο σας να το πω έτσι, πάλευαν μέσα σας δυνάμεις, δηλαδή τι να κάνω, να περιμένω, να μην περιμένω και όλα αυτά, αλλά κάποια στιγμή λέει πήρατε την κατάσταση στα χέρια σας, άρα είστε σε μια τέτοια φάση εσείς που ακούτε, ότι τώρα έχετε μεγάλη αποφασιστικότητα εσείς, βέβαια και το άλλο πρόσωπο από ό,τι δείχνει, πάντως εδώ πέρα εσείς λέει ελέγχετε την κατάσταση ακριβώς με τη Βασίλισσα Ξυφών, ο Βασιλιάς Ξυφών, Βασίλισσα Ξυφών, ένα ζευγάρι που παίζει ο ένας με το μυαλό του άλλου πάρα πολύ. Έχετε μια κυριαρχία του μυαλού εδώ και οι δύο έξυπνοι είστε. Αλλά και η γυναίκα είναι αυτή που τώρα πια έχει βρει την ευφυΐα της, γι' αυτό πήρε και την κατάσταση στα χέρια της. Διάβια βασικά απέκτησε το μυαλό της. Στο μυαλό της ξεκαθάρισαν όλα αυτήν της βασίλισσας. Και τι κάνει τώρα αυτή, τώρα λέει ότι εγώ θα βάλω τα όρια μου, πάλεψα, τώρα κάθομαι, περιμένω και όταν θα έρθεις εσύ από εκεί που είσαι γιατί ξέρεις ότι θα έρθει, θα βάλω τα όρια μου λες. Και αυτός έρχεται το αγόρι μετά σαν βασιλιάς πεντάκτηνο, φεύγει από βασιλιάς Ξυφών και γίνεται βασιλιάς πεντάκτηνο που λέει όρημα πια ότι εγώ θέλω να σου παρέχω ασφάλεια. Έτσι. Τα καρμικά σε αυτό που τους συμβαίνει τις περισσότερες φορές είναι να χάνεται η ασφάλεια που νιώθουν, να μπαίνουν μέσα στις σχέσεις αυτές δυνάμεις τις οποίες να προσανατολίζουν την κατάσταση όπως έγινε σε αυτό το ζευγάρι, να νιώθετε ένα φόβο, μία ενοχή, μία ανασφάλεια.
Αυτό λοιπόν θέλει αυτός ο βασιλιάς, να σου προσφέρει ασφάλεια, σταθερότητα, και να πετύχει αυτή τη φορά η επόμενη δοκιμή που θα κάνετε, γιατί θα πάρει και αυτό το άτομο την κατάσταση στα χέρια του, σαν βασιλιάς πεντάκτηνων. Μάλιστα. 6 πεντάκτηνα, άρα έχουμε μία επιστροφή εδώ, γιατί τώρα πρέπει, λέει, όχι πρέπει, δεν μου αρέσει η λέξη πρέπει, τώρα θα σου δώσει γενναιόδωρα το δίκαιο σου. Αυτή η βασίλισσα είναι ζυγός. Και το άδικο το νιώθει στο πετσί της, κατάλαβες. Αυτό μας λέει τώρα. Θέλει να σε δικαιώσει, να κάνει μια ανταλλαγή, δηλαδή συναισθηματική, που να έχει μια δίκαια μοιρασιά. Δίκαιη μοιρασιά. Θέλει να σου προσφέρει. Μπράβο του. Ορίμανσε. Μπράβο του. Εσείς από την άλλη όμως λέτε ότι εγώ θα εξετάσω τα πράγματα. Είπαμε, βάζουμε και τα όρια εδώ πέρα. Μπράβο σας. Γιατί πρέπει, είπαμε, να το πάμε γρήγορα, έτσι. Άρα λοιπόν, εδώ πέρα λες ότι εγώ θέλω να δω ποιος είναι ο λόγος που ήρθες πίσω και το μοίρασμα θέλω να είναι σωστό, να είμαστε ένας και ένας, να είμαστε 15 άτομα εδώ πέρα, να μοιράσουμε εμείς οι δύο τα συναισθήματα μεταξύ μας, γιατί μάλλον στο παρελθόν εδώ γίναμε παραπάνω. Θεραπεία, με την εγκράτεια λοιπόν και οι δυο θεραπευμένοι ψάχνετε να βρείτε άμεσα τη χρυσή τομή μεταξύ σας, για τι είχατε, λέει, όλο αυτό το χρονικό διάστημα, την εμπειρία να μάθετε. Είχατε διαφορετικές εμπειρίες και ίδιο ζήσατε διαφορετικά πράγματα τόσο καιρό που είστε μαζί. Μπορεί εδώ να μπλεχτήκατε κι εσείς σε μια κατάσταση άλλη από άλλα άτομα, να είχατε κι εσείς μια εμπειρία. Μια εμπειρία είναι ότι είχατε πολύ μεγάλη εξάρτηση ο ένας από τον άλλον. Ή τέλος πάντων ο ένας. Αλλά δεν ήταν αρμονικό όλο αυτό. Sorry. Δεν ήταν αρμονικό στη σχέση. Πολύ εξάρτηση, πολύ πίεση. Δεν υπήρχε καθαρή ροή εδώ. Δεν υπήρχε ισορροπία. Επίσης έπρεπε να μαθευτούν και άλλα πράγματα. Εδώ έχω το αγόρι το οποίο είναι πολύ περίεργο. Θέλει να μαθαίνει πολλά πράγματα στη ζωή του, άρα ήθελε να κάνει και άλλες επεκτάσεις και να βάλει άτομα, πρόσωπα, καταστάσεις καινούργιες, γιατί ήθελε επέκταση. Η εγκράτεια είναι μία κάρτα φιλοσοφίας, είναι μία κάρτα γνώσης, είναι μία κάρτα θεραπείας. Άρα εδώ πέρα μέσω γνώσης που λάβατε όλο αυτό το διάστημα που είστε χώρια, γίνεται μία θεραπεία. Άρα ναι, μπορεί να μπήκαν πρόσωπα άλλα, αλλά μπήκαν για τη θεραπεία. Ξέρω ότι ακούγεται λίγο περίεργο. Και το κορίτσι αυτή η διαδικασία την έχει κάνει αυτοκράτηρα. Την έχει κάνει μία γυναίκα η οποία πιστεύει πολύ στον εαυτό της και πιστεύει και στην αγάπη. Είναι όλες οι βασίλισσες μαζί, είναι όλο το ενεργειακό στοιχείο, δηλαδή είναι και τα 12 ζώδια εδώ, γιατί η αυτοκράτηρα ανήκει στο ζώδιο του κρύου και είναι πάνω, είναι κορώνα όλων των άλλων ζώδιων, όπως και ο αυτοκράτορας. Άρα αυτή τη στιγμή τα κορίτσια τι κάνουνε, κυριολεκτικά ή μεταφορικά θα γεννήσουν τα όνειρά τους ή στην κυριολεξία ένα μωρό, που ήταν και για κάποια κορίτσια στόχος αυτό. Εδώ λοιπόν τώρα αυτή η επανασύνδεση φέρνει πλούσια συναισθήματα. Έχουμε το άρμα, έχουμε την ενέργεια του καρκίνου που μπήκαμε στο γενέθλιο μήνα, χρόνια πολλά σε εσάς τους καρκίνους. Επίσης ήρθε η ώρα, λέει, αυτή η αυτοκράτηρα να
να ασχοληθεί πάρα πολύ με τον εαυτό της για να απολαύσει τη ζωή της. Άρα για το παρελθόν αυτό που βλέπουμε είναι ότι πέρασε πάρα πολλά αυτή η αυτοκράτηρα για να αποκτήσει αυτή την αυτοκρατορία που έχει τώρα ή που χτίζει τώρα. Και γενικά σας βρίσκει σε πολύ δημιουργικό χρόνο, φτιάχνετε πράγματα τα οποία λέει θα καρποφορήσουν και θα σας φέρουν ένα είδος πολυτέλειας, μέσα σε αυτό είναι και η αγάπη. Εξιράβδη λοιπόν, μία νίκη, ένας θρίαμβος, μία αναγνώριση στα επαγγελματικά σου, σε αυτά που έλεγα πριν, από την άλλη. Στην ενέργεια που έχεις για την αγάπη βγαίνει μία επίτευξη ενός πάρα πολύ σημαντικού στόχου. Στόχος, το άρμα, 6 ράβδι, το άρμα λέω, στόχος, αυτοκράτηρα στόχος, έχουμε κράτεια στόχος, έχει πολλές κάρτες που έχει να κάνει με τους στόχους και τα όνειρα. Okay. Άρα λοιπόν είμαστε στη φάση που παρά τις αντιξοότητες του παρελθόντος τώρα ήρθε η ώρα για να επιτευχθεί αυτό το έργο, ανεβάζοντας εσάς την αυτοπεποίθησή σας στο μεγαλύτερό της επίπεδο. Αρχίζετε και πιστεύετε στις δυνάμεις σας με έναν τρόπο, μπράβο σας που το καταφέρνετε αυτό, και θα έχετε και από τον κοινωνικό σας περίγυρο επένους. Μπορεί να μην σας ενδιαφέρει, αλλά κάποιους εδώ τους ενδιαφέρει και αρκετά κιόλας, από ό,τι βλέπουμε, αλλά έρχεται μία νίκη που αυτή η νίκη δεν είναι τυχαία, έρχεται μέσα από θάρρος, επιμονή, απέναντι στις προκλήσεις του παρελθόντος και απέναντι στους πολλούς εχθρούς που είχατε, αλλά η αντοχή σας τελικά ήταν μεγαλύτερη από την έχθρα. Και πάμε στα 10 κύπελα, αυτή είναι η νίκη, μία ολοκλήρωση, 10 κύπελα εδώ, μία απόλυτη ευτυχία και αρμονία στη ζωή σας παρακαλώ, ευδαιμονία, μία ολοκλήρωση της συναισθηματικής σας ζωής, αυτό κάνει η αυτοκράτηρα. Έπρεπε να περαστούν θεραπείες εδώ, να θεραπευτείτε και ήδη από πολλά πράγματα λοιπόν. Και τώρα τι κάνουμε, έρχεται ειρήνη στο σπίτι. Ειρήνη στο σπίτι σας, ευτυχία, ισορροπία, αρμονία, οικογένεια. Σου έλεγα εχθές στο live ότι μπορεί να έχεις να κάνεις και με άτομα του οικογενειακού περιβάλλοντος που να έχεις να τα δεις πάρα πολύ καιρό. Δεν είναι μόνο στα ερωτικά, έτσι. Είναι ένα χρονικό διάστημα που μπορεί να ξαναβρεθούν άτομα από το πολύ παρελθόν, πάρα πολύ παρελθόν. 10 κύπελα λοιπόν, μια ολοκλήρωση εδώ. Γιατί έχουμε τους 10 ράβδους, γιατί δεν αντέχετε. Ούτε ο ένας, ούτε ο άλλος, είπαμε το χωρισμό και όλο αυτό ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη πορεία για εσάς. Και μάλιστα μπορεί να είχατε υπερκόπωση συναισθηματική, δηλαδή να μην μπορούσατε να κάνετε τίποτα στα επαγγελματικά σας, την υπόλοιπη ζωή σας, δηλαδή να είχατε μπει σε μια κατάσταση κατάθλιψης, να είχατε κλειστεί στον εαυτό σας, γιατί λέει ότι όλο αυτό το γεγονός του χωρισμού σας το είχατε με πάρα πολύ μεγάλο βάρος επάνω σας. Όμως λέτε εσείς από την άλλη ότι ήταν ευθύνη και καθήκον σας να παλέψετε γι' αυτό, έτσι, το πήρατε ως καθήκον και ζητήσατε από τον αρχάγγελό σας εδώ να επέμβει για να υπάρχει μία επικοινωνία. Μία επικοινωνία η οποία έχει να κάνει με το να βρεθείτε στον ίδιο χώρο, σε ένα σπίτι, εξωτερικό χώρο. Μάλιστα, 10 ράβδι λοιπόν. Ναι, αυτός ο χωρισμός προήρθε από τρίτα πρόσωπα, κακίες εδώ, κακίες ζήλιες, γλωσσοφαγές, ξέρεις όλα αυτά, τα άσχημα δυστυχώς. Τρίτα πρόσωπα λοιπόν που έφεραν ένα χάος με αυτή την κάρτα που τα 3 ξύφη είναι από τις πιο δύσκολες κάρτες σε ό,τι αφορά το συναίσθημα. Προδοσία λοιπόν, χωρίστηκε η καρδιά σας στη μέση και τώρα αυτό το άτομο θλίβεται, το άτομο που μας ενδιαφέρει θλίβεται γιατί συνειδητοποιεί, έτσι.
Γιατί λέει ότι η ρήξη αυτή που ήρθε στη σχέση σας έγινε άδικα. Δεν υπήρχε λόγος. Κάποιος πονάει λοιπόν τώρα. 7 ράβδι. Μμμ. Όταν είπαμε πριν ότι θα βάλετε τα όρια σας και τα λοιπά, εδώ είχατε αποφασίσει με το άρμα, ό,τι και να γίνει, να παλέψετε μέχρι τέλους. Όποιο εμπόδιο και αν υπήρχε. Και είπαμε με τους 7 ράβδους ότι δεν υπάρχει εμπόδιο αυτό το άτομο να μην δεν το ξεπεράσει, αρκεί να το πάει μέχρι τέλους. Πήρατε τα μαθήματα λοιπόν, ο πύργος, άρα έρχεται στην ζωή του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει, έρχεται μία διάλυση, εσείς το πήρατε το μάθημα και καταλαβαίνει την πραγματικότητα από την ψευδαίσθηση που ζούσε. Ένα άτομο που τη ζωή την είχε πάρει λίγο επιπόλαια. Δηλαδή μπορεί να ήθελε το ένα, το άλλο, ξέρεις, διασκεδάσεις, το οτιδήποτε μιλάει για επιπολαιότητα. Αυτό το άτομο λοιπόν τώρα, αυτό το διάστημα θα καταρρεύσει, το σύστημα όλο αυτό που πίστευε ότι είναι γερό, δεν είναι γερό και θα καταρρεύσει. Άρα επειδή μας βγάζει το σπίτι, το γκρέμισμα, άρα εδώ πέρα κάποιοι που είχατε χάσει οικογενειακούς δεσμούς με το παρελθόν, τώρα κάποιοι άλλοι θα έχετε ρήξεις. Ειδικά σε αυτούς που μας έχουν κάνει κακό θα έχουν ρήξεις με τους οικογενειακούς δεσμούς. Άρα εδώ αν υπήρχε ένα θέμα με προβλήματα της οικογένειας και τα λοιπά που να μην μπορούσατε να είστε μαζί και όλα αυτά, εδώ δείχνει ότι θα έρθει μία διάλυση, γιατί είπαμε ότι θα υπάρξει μία θεϊκή παρέμβαση με τον κεραυνό εδώ, έτσι. Παίρνει, τι είπαμε, το σύμπαν την κατάσταση στα χέρια του, δηλαδή δεν μπορεί το σύμπαν το άδικο. Υπάρχει το σύμπαν που θέλει την αδικία και υπάρχει το σύμπαν που δεν θέλει την αδικία, το καλό και το κακό. Αυτή τη στιγμή εδώ πέρα δείχνει αυτό το πράγμα, να το δικαίωσε. Δεν έλεγα τίποτα άλλο, σου λέω, άστα να πάνε. Έτσι είναι το σύμπαν. Δικαιώνει το δίκαιο. Γιατί αυτή η κάρτα έχει να κάνει, είπαμε, με τον νόμο των σχέσεων. Αυτή η κάρτα είναι ο νόμος των σχέσεων, η δικαίωση. Θυμήσου από την αρχή, είπαμε ότι υπάρχει μία αδικία εδώ. Θα μου πεις, γιατί να έχω εγώ δίκιο. Γιατί έχεις τι να κάνω τώρα, γιατί εσύ ήσουν το σωστό. Άμα ήσουν το λάθος, θα σου έλεγα ότι ήσουν το λάθος. Άρα λοιπόν έχουμε μία κατάσταση δίκαιου, το δίκαιο. Άρα ο πύργος που έρχεται στο άτομο που σε ενδιαφέρει μπορεί να ήρθε κιόλας και να μην το γνωρίζεις εσύ, είναι μέσα από τη μάχη που δίνεις, άρα τα τρίτα πρόσωπα εδώ εξαφανίζονται, τους πέφτει χωρισμός και έρχεται αυτό το άτομο παίρνοντας, είπαμε, τα μαθήματα, να σου ζητήσει συγγνώμη και αυτή είναι η δικαίωση. Αυτά τα ανοίγματα σε εμάς τι είναι? Πάρα πολύ γνωστά. Είναι η βάση μας. Εντάξει. Ένας χωρισμός που έγινε με κάποιες περίεργες συνθήκες. Ένας χωρισμός ο οποίος εδώ δείχνει ότι μπορεί το αγόρι να προκάλεσε εσένα για να φύγεις, κάτι που το λέει στα περισσότερα ανοίγματα τώρα τελευταία, υπήρξε μια πρόκληση εδώ, αλλά έχουμε την αυτοκράτηρα, εσένα δηλαδή, που δυναμώνεις τόσο πολύ και είναι αυτό που πρέπει να κάνεις φυσικά. Και εδώ υπάρχει ένα συμβόλαιο της αγάπης. Υπάρχει ένα συμβόλαιο. Υπάρχει αγάπη εδώ. Η αυτοκράτηρα έχει σφραγίδα, έχει συμβόλαια, έχει υπογράψει συμβόλαια σε προηγούμενη, σε παράλληλη, σε αυτή τη ζωή. Και αυτά τα συμβόλαια αυτή η γυναίκα τα θέλει να τα επικυρώσει γιατί είναι συνεπής. Ο κύριος εδώ που δείχνει αδύναμος, κάθε φορά δείχνει αδύναμος, είναι γιατί είχε το πρόβλημα, ήταν από τη δική του πλευρά το πρόβλημα. Και όταν συναντήθηκε αυτό το ζευγάρι, έπρεπε να λύσει τις διαφορές του. Μάλιστα. Okay. Και αυτές οι διαφορές θα λυθούν με τον έναν ή τον άλλον τρόπο.
Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Μάλιστα. Πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ. Πάμε να δούμε πάνω στην αυτοκράτηρα τι πέφτει. Τι είναι αυτό που πέφτει στην αυτοκράτηρα πάνω, τι έρχεται στην αυτοκράτηρα. Η τύχη. Την είχε εγκαταλείψει η τύχη την αυτοκράτηρα, αλλά τώρα πέφτει η τύχη. Πάνω στο άρμα που είναι η στόχη σου, έχει στόχους σε σχέση με μία άλλη γυναίκα, να αλλάξεις τα πράγματα, να αλλάξεις την τύχη. Υπάρχει μια άλλη γυναίκα εδώ και εσύ έχεις βάλει στόχο να κάνεις τι εδώ, εσύ ξέρεις βέβαια. Το αγόρι έρχεται, μετακινείται, φεύγει από αυτήν την κυρία εδώ, φεύγει. Ο ένας πάει από εδώ, άλλος πάει από εκεί. Πρέπει να πάει ο καθένας στο δρόμο του, εκεί που πρέπει. Εγκράτεια, για να δούμε τι θεραπεύουμε εδώ. Ποιο είναι το μάθημα. Οπα. Το μάθημα είναι ότι μας έπιασαν στον ύπνο, ειδικά το αγόρι, το πιάσαν στον ύπνο, δεν ήταν, το έπαιζε πολύ έξυπνο στο αγόρι και τελικά πιάστηκε από τη μύτη που λένε εδώ. Και γιατί κοιμόταν τον ύπνο του δικαίου, η πολύ ξυπνάδα τον έφαγε τον αρκούδο, καταλαβες. Εδώ πέρα το τρίτο πρόσωπο φεύγει για ένα άλλο πρόσωπο, άρα παίζεται η ίδια ιστορία παρακάτω, αλλά όχι με εσάς τώρα, γιατί εσείς το περάσατε αυτό. Λοιπόν, 6 ράδι, μια τεράστια νίκη έρχεται λοιπόν σε εσάς, τεράστια νίκη, θα χαρείτε πάρα πολύ. Για να δούμε εδώ ποια είναι η νίκη. Είναι ότι αρχικά φεύγουν οι φόβοι σας. Και οι φόβοι σας φεύγουν γιατί κράτησε πολύ καιρό αυτή η ιστορία. Νικάτε λοιπόν τους φόβους σας. Το πιο σημαντικό σας μάθημα είναι αυτό. Άρα σίγουρα πήρατε τα δικά σας μαθήματα εδώ. Κατάλαβες. Μάλιστα. Για να δούμε εδώ με τα 6 πεντάκτηνα που το αγόρι θέλει να είναι δίκαιο τώρα, γιατί είπαμε ξυπνάει από ένα πολύ μεγάλο λίθαργο. Αστέρι. Το έχεις ευχηθεί αυτό, αλλά το έχει ευχηθεί και αυτός. 10 κύπελα. Για να δούμε τι πέφτει εδώ πάνω στα 10 κύπελα που είναι η οικογένεια, η αγάπη, η χαρά, ξέρεις όλα αυτά. Χτίζεται από την αρχή πύργος. Πύργος χτίζεται από την αρχή τι, πιο γερός, έτσι, πιο γερός. Αναγέννηση λοιπόν έχουμε εδώ. Λοιπόν, είπε το αγόρι μας λέει ότι εγώ θέλω να στείλω μήνυμα. Τι σκέφτεσαι εσύ τώρα, έχω πολύ μεγάλη περιέργεια να μάθω, λέει, το σκέφτομαι. Λαχταράει, σε νιώθει, σε βλέπει σε όνειρο και σε διαισθάνεται. Γι' αυτό έχει μια πολύ μεγάλη λαχτάρα. Βασίλισσα Ξυφών, λες εσύ ότι εγώ θα βάλω και τα ωριά μου, άμα χρειαστεί. Για να δούμε. Ναι, γιατί παίζεις κιόλας, έχεις κάποιες γνωριμίες εδώ ή κάποια άτομα που σε πλησιάζουν, γι' αυτό και είσαι λίγο πιο μάγκας τώρα. Βέβαια είπαμε εδώ ότι το τρίτο πρόσωπο φεύγει με ένα άλλο αγόρι, έχουμε αυτή την πληροφορία και από την άλλη αν έχεις μπλέξει εσύ με κάποιο άλλο αγόρι θα το κόψεις, θα ξεκαθαρίσεις μαζί του και έτσι πρέπει να κάνεις, αλλά θα βάλεις και όρια στο άλλο πρόσωπο. Για να δούμε με τα 3 ξύφη λοιπόν, τρίτα πρόσωπα χαμός εδώ. Ήτανε λέει καρμικά γεγονότα, έπρεπε να καθαρίσει το κάρμα εδώ ή πληρώθηκε ένα κάρμα. Για να δούμε το μάθημα που παίρνει ο άνθρωπός σου στο τώρα ποιο είναι. Σελήνη, πανσέλινος, έχουμε πανσέλινο έτσι. Στις 29 του μηνός. 29 του μηνός η 30 και αναδρομή. Ναι. Πόσο άσχημα θα νιώσει αυτός ο άνθρωπος για το κακό που σου έχει κάνει αυτές τις μέρες, πόσο χάλια νιώθει και για τα ψέματα που έχει πει. Ο πύργος λοιπόν δείχνει ότι φανερώνονται σε αυτόν τον άνθρωπο και η Σελήνη φανερώνονται σε αυτόν τον άνθρωπο πάρα πολλά πράγματα. Τι ήταν το υποσυνείδητο, τι έχει εκεί, ποια ήταν η ψευδαίσθηση, ποια ήταν η αλήθεια. Και η αλήθεια είναι ότι φοβάται αυτές τις μέρες πολύ. Πάρα πολύ φοβάται. Σε διαισθάνεται περίεργα, δεν ξέρει ακριβώς τι νιώθεις, γι' αυτό μας έβγαλε τον ακόλουθο Ξυφών. Νιώθει πολύ περίεργα για αυτά που μπορεί να νιώθεις, από αυτά που έχεις μάθει. Και επίσης λέει ότι στη ζωή του υπήρχε μία ασάφεια που τώρα θα πρέπει να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα.
Ξαναλέω ότι αυτός ο άνθρωπος δεν είναι καλά και οι φόβοι που νιώθει κατά τη διάρκεια της ημέρας το βράδυ του γίνονται εφιάλτες, μάλιστα, και δείχνει ότι ό,τι φοβότανε με ένα άλλο πρόσωπο που έβαλε στη ζωή του θα το ζήσει μπροστά του. Επίσης είχε πολύ ανταγωνισμό αυτός εδώ με τους άντρες στο παρελθόν. Δηλαδή υπήρχε μεγάλη ζήλια προς τα εσένα. Βασιλιάς Ξυφών, για να δούμε. Ένας βασιλιάς που λειτουργεί με στρατηγική πάντα, αλλά λέει τώρα ξεκαθαρίζει ότι είσαι το άλλο του μισό. Άρα δίπλα επειδή είχαμε τα 3 ξύφη, όχι εδώ τα έχουμε τα 3 ξύφη, αυτή η καρδιά θέλει να ενωθεί και να γίνει υγιής και να έχει ένα υγιές μέλλον εδώ. Και το θέμα είναι με το βασιλιά Ξύφων ότι είναι ένας βασιλιάς λίγο δύσκολος σε ό,τι αφορά την αγάπη, αλλά το ξεκαθαρίζει. Έχω την αγάπη, το αστέρι θεραπεία. Πάμε βασιλιάς πεντάκτηνων εδώ. Είναι γραμμένο λοιπόν με αυτό το βασιλιά να είσαι μαζί. Μήνυμα επικοινωνίες. Για να δούμε εδώ με τους χωρισμούς τι γίνεται με τους 10 ράβδους. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Λοιπόν, εδώ θα μάθεις από κοτσομπολιό ότι χώρισε και αυτός, αν υπήρχε τρίτο πρόσωπο. Και έτσι πέφτει το κορίτσι επάνω που στη δικαιοσύνη. Πέφτετε εσείς πάνω στη δικαιοσύνη. Το μάθημα λοιπόν ήταν και δικό σου και δικό του, και σε σένα πέφτει ο πύργος και σε αυτόν πέφτει ο πύργος. Η σελήνη έχει να μας κάνει με τα μυστικά και τη γνώση που λάβαμε όλο αυτό το χρονικό διάστημα, που έπρεπε να πάρουμε γνώση τι είναι η σελήνη τελικά στα χαρτιά. Πληρώθηκε ένα κάρμα εδώ πέρα με δύσκολο τρόπο, φόβοι, ανασφάλειες, ένας χαμός, γεγονότα τα οποία είναι γραμμένα στα κοιτάπια του εγκεφάλου. Άρα όλο αυτό το χρονικό διάστημα η γνώση ήταν σε υψηλή ενέργεια, δηλαδή μάθατε πράγματα τα οποία μπορεί στην αρχή να σας άφησαν άφωνους, αλλά κατανοήσατε ή βρίσκεστε στην κατάσταση να κατανοήσετε τώρα τι ήταν το κάρμα, τι έπρεπε να γίνει. Έπρεπε να καταλάβετε ότι έπρεπε εσείς να στήριξετε την κατάσταση, γιατί ο ένας από τους δυο σας δεν μπορούσε. Όταν συνέβησαν τα γεγονότα, όπως είπα πριν, κόπηκε η τύχη σε όλα, ξεγκρεμίστηκαν όλα. Δουλειές, τα πάντα. Κόπηκε η τύχη σας. Και έτσι το κορίτσι αυτό που κοιτάζει τώρα, όλη της τη ζωή αυτή τη στιγμή, αυτό που κοιτάζει είναι μπροστά της ότι όλα έχουν φανερωθεί, ότι πρέπει να κάνει ένα καινούριο ταξίδι ζωής. Βγήκαν άτομα από τη ζωή της και από τη ζωή όλων. Αποκαλύφθηκαν όλα, μεγάλη γνώση. Πολλοί κόσμος έχει ασχοληθεί με τη ζωή σου, δείχνει εδώ πέρα. Και πολλοί κόσμος ζηλεύει τη ζωή σου, οπότε είναι καλό αυτό. Γιατί θα μου πεις τώρα ασχολούνται. Ναι, αλλά και πώς θα γίνει αλλιώς. Εντάξει, δεν πειράζει που ασχολούνται. Εσύ μην πολύ ασχολείσαι, το κατάλαβες τώρα. Και τραβήχτηκε πίσω η ενέργειά σου, δεν ασχολείσαι, ευτυχώς. Γιατί είπαμε ότι πήρες πολλά μαθήματα που είχες και εσύ κάποιες φοβίες. Το αγόρι μπορεί να σου μιλήσει για κρίσεις πανικού, έτσι, που μπορεί στο παρελθόν να τις είχες και εσύ. Κάτι φοβάται το αγόρι, ξύπνησε αργά φοβάται. Βλέπεις η αρκούδα. Εδώ σε διεκδικεί και ένας άλλος άντρας. Υπάρχει και μία διεκδίκηση και σε σένα. Αυξημένος ο φόβος. Τέλος πάντων, την τύχη κρατάω εγώ τώρα και τους φόβους σας που φεύγουν, αυτό θέλει χρόνο ούτως ή άλλως, έτσι δεν είναι. Αλλά φεύγουν ευτυχώς και ένα ταξίδι γίνεται εδώ. Μια ανταλλαγή, κάποιος φεύγει, κάποιος έρχεται, χαμός. Και να περιμένεις πολύ γρήγορα επικοινωνίες. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτησε ένα hype, γράψε ένα σχόλιο αν δεν έχεις κάνει εγγραφή. Και κάνεις ευχαριστώ εκ των προτέρων, αλλά πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις,
για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας και άλλα βίντεο. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει κάνουμε ένα live, συγγνώμη, παρέα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Οπότε έχουμε μία κίνηση με τύχη, κινούνται τα πράγματα και μάλιστα πολύ γρήγορα, πιο γρήγορα από το παρελθόν. Παλιά μπορεί να πηγαίνουν πάρα πολύ αργά τα πράγματα στη ζωή σου, τώρα θα έχουμε γρήγορες κινήσεις, γρήγορες μετακινήσεις. Έχουμε καινούρια γνωριμία επίσης, απλά δεν ήθελα να το χαλάσω πριν αυτό με την επανασύνδεση. Έχουμε εδώ μια καινούρια γνωριμία για κάποιους, οπότε θα αποφασίσετε να κλείσετε με το παρελθόν, γιατί κάποιες αλήθειες δεν θα σας αρέσουν καθόλου και δεν έχετε καμία διάθεση να παλέψετε. Βλέπεις, αλλάζει όλο το άνοιγμα, γιατί φοβάστε ότι αυτός ο άνθρωπος δεν θα αλλάξει, οπότε σε μία προσέγγιση που σας γίνεται δείχνετε πιο έτοιμοι από ποτέ να προχωρήσετε. Απλά ίσως φοβάστε το κοτσομπολιό ή αν μάθει αυτός ο άνθρωπος κάτι δεν είστε ακόμα έτοιμοι γι' αυτό, δεν ξέρω. Πάντως αυτό που το άνοιγμα μας λέει ότι πρέπει να φύγουν οι φόβοι και του ενός και του άλλου εδώ, γιατί αλλιώς δεν γίνεται κιόλας. Ε, Πολύ σημαντική λοιπόν αυτή η πανσέλινος για να πάρουμε αποφάσεις στα επαγγελματικά μας και στα ερωτικά μας, τα οποία θα μας φέρουν μια σταθερότητα. Σταθερά θα φύγει από τη ζωή μας ή σταθερά θα μείνει στη ζωή μας. Θα έχει μια ενέργεια τέτοια. Γιατί υπήρξε πάρα πολύ μεγάλη κοροϊδία εδώ και υπήρξαν άνθρωποι που όχι μόνο ερωτικά, άνθρωποι που ήταν κοντά σας, μπορεί και στον επαγγελματικό σας χώρο, να σας κοροϊδεύανε, δηλαδή να παίζαν πίσω από την πλάτη σας παιχνίδια. Άρα λοιπόν, είμαστε σε μια κατάσταση που ενώ εσείς είχατε ένα χωρισμό, τώρα έρχεται ένας χωρισμός για τα τρίτα πρόσωπα, αστέρι θεραπεία, καθοδηγούμενη από το σύμπαν, είπαμε έχετε ζητήσει εσείς από το σύμπαν να δουλέψει επάνω σας και έτσι θα γίνει, παίρνοντας όλοι τα μαθήματά σας. Να είστε καλά, να περνάτε καλά και να αγαπάτε τον εαυτό σας.